Επίσης να πούμε και για το κορίτσι το οποίο ακούσαμε, για αυτό το υπέροχο κορίτσι, το οποίο ακούσαμε ότι θα μας εκπροσωπήσει εμάς. Ακριβώς. Πρόκειται λοιπόν για την Αθηνά Μανουκιάν. Είναι το κορίτσι το οποίο η ερμηνεύτρια, όπου το καλοκαίρι το όνομά της έπαιζε πάρα πολύ έτσι σε όλα τα site, ότι φαίνεται να φλερτάρει με την εκπροσώπηση της Κύπρου στον διαγωνισμό τραγουδιού της Eurovision. Παραμένει, πρέπει να πω, Χριστιάνα μου, ένα ερωτηματικό. Είναι μαζί μας, δεν θα έχουμε για πολύ ώρα το ερωτηματικό. Θα μας τα πει όλα. Αθηνά μου, γεια σου και καλό σου απόγευμα. Κύπρος μου, μάνα μου, γεια σας. Τι κάνεις, πώς είσαι Αθηνά μου? Είμαι πολύ καλά, ελπίζω και εσείς. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση στην όμορφη αυτή. Είστε όλοι πολύ λαμπεροί και όμορφοι. Και εσύ το ίδιο, ειλικρινά. Είσαι ένα πανέμορφο κορίτσι και πάρα πολύ έτσι γεμάτη όμορφη διάθεση και με όλα αυτά που κάνεις, την ωραία, την υπέροχη δουλειά σου. Θέλουμε να μας πεις λοιπόν για όλα αυτά τα οποία ακούμε. Ισχύει, υπήρχε κάτι τέτοιο, υπάρχει κάτι τέτοιο στο τραπέζι για να εκπροσωπήσεις την Κύπρο στο διαγωνισμό της Eurovision? Εμένα αρχικά Eurovision μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι, θεωρώ, ένας διαγωνισμός που μου ταιριάζει πάρα πολύ και έχω εκφράσει πάρα πολλές φορές την επιθυμία μου και θα ήταν τιμή μου να εκπροσωπήσω λοιπόν τη Eurovision με την Κύπρο. Τώρα όλα τα υπόλοιπα, ξέρετε, θα τα μάθετε σύντομα, αλλά θα ήθελα κάποια στιγμή ούτως ή άλλως να εκπροσωπήσω τη Eurovision με την Κύπρο. Αυτό το ξέρετε, την αγαπώ πολύ. Και όπως και με την εκπροσώπησή μου με την Αρμενία το 2025 με το Duck We Nation, η ομάδα μου αποτελείται από πολλούς Κύπριους, όπως ας πούμε με τον Ανδρέα Κοντίδη. Συνεργαστήκαμε πάρα πολύ με την Κύπρο για τη Eurovision με την Αρμενία που πήγα φέτος, στον εθνικό τελικό. Με τον Γιώργο Χρυσοστόμο που φτιάξαμε το outfit της Eurovision ήταν από την Κύπρο, όπως και η φωτογράφηση official ήταν από τον Δημήτρη Παστελά που μας έκανε για τη Eurovision, οπότε όλη αυτή η εικόνα προς τα έξω είχε πολύ Κύπρο μέσα. Πολύ Κύπρο. Η Αθηνά εντωμεταξύ, Χριστιάνα μου, είναι για να δεις, ρε παιδί μου, μερικές φορές οι συγκυρίες πώς έρχονται. Καρμικά. Το 2020, στο COVID δηλαδή, επιλέχθηκε να εκπροσωπήσει την Αρμενία. Αλλά κυρώθηκε ο διαγωνισμός. Ναι. Και εντάξει, ακολούθησαν άλλα. Αθηνά μου, μας άφησες το ερωτηματικό, αν έχετε μιλήσει έτσι φέτος με το ΡΙΚ για την εκπροσώπηση της Κύπρου. Πότε θα μάθουμε περισσότερα? Αυτό δεν μπορώ να σας το απαντήσω εγώ, ενώ ότι θα είναι μια επίσημη απάντηση και από το ίδιο το ΡΙΚ, οπότε... Αλλά όπως και να έχει, είτε ακόμα και αν δεν είναι φέτος, εγώ έχω εκφράσει την επιθυμία μου να είναι γενικότερα και στο μέλλον με την Κύπρο που την αγαπώ πολύ. Αθηνά μου, άρα αυτό που μας λες είναι μια ολοκληρωμένη πρόταση. Το τραγούδι υπάρχει και το έχετε στείλει. Αυτό έχεις καταλάβει εσύ? Γιατί και εγώ την ακούω, την Αθηνά δεν έχω καταλάβει κάτι τέτοιο. Γενικά, να ξέρετε, από τραγούδια, δόξα τω Θεώ, τα πάμε πάρα πολύ καλά. Εγώ γενικά γράφω, πάω πάρα πολύ στο στούντιο, οπότε έχω κομμάτι, εννοείται, που πιστεύω θα τέριαζε πολύ και στη Eurovision. Από εκεί και πέρα, για οτιδήποτε άλλο πιο επίσημο σαν απάντηση, θεωρώ ότι θα δώσει το ίδιο το ΡΙΚ, γιατί είναι και αυτό και το σωστό. Εγώ αυτό κατάλαβα. Άρα μας εκφράζει την διάθεση ξεκάθαρα να πάει. Και η διάθεση υπάρχει. Αλλά το ΡΙΚ θα μας πει. Ναι. Αλλά το ΡΙΚ περιμένουμε. Μπαλάκι πετάμε, ρε παιδί μου. Για να δούμε. Μας ακούει. Σας αφήνω μια μαγεία, ένα ερωτηματικό. Μ' αρέσει πάρα πολύ να το κάνω. Εγώ την Αθηνά, να σας πω την αλήθεια, την έμαθα και από το X Factor, όταν την πρωτοειδάμε και πάθαμε την πλάκα μας και εμείς, αλλά τότε και οι κριτές μπροστά από μεγάλα ονόματα. Σάιμον, Ρόμπι Williams κτλ. Πώς ήταν, αλλά και από το TikTok τώρα τελευταία, ενώ τα τελευταία χρόνια που γίνονται viral τα τραγούδια της, τα χορευτικά της κτλ. Και αν δεν κάνω λάθος, είδα και στη Μύκονο κάπου έτσι από κοντά. Ήμουν στο Λίο, είχα την τιμή και τη χαρά να συνεργαστώ με το Λίο στην Μύκονο φέτος το καλοκαίρι. Σχετικά με το X Factor ήταν μια εμπειρία που μου έδωσε, μπορώ να πω έτσι, και μια επιβεβαίωση στο τι κάνω όλα αυτά τα χρόνια. Γιατί έχοντας το Ρόμπι Williams να μου λέει και πίσω από τις κάμερες ότι αυτό που χρειάζεσαι είναι σωστά τραγούδια και σωστούς συνεργάτες και πραγματικά δεν σε σταματάει τίποτα, για μένα ήταν μια... έτσι επιβεβαίωση στο ότι όλη αυτή η δουλειά που έχω ρίξει τόσα χρόνια πραγματικά βγαίνει κάπου. Δηλαδή μπορούν και την αντιλαμβάνονται και την βλέπουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν γράψει πραγματικά έτσι, έχουν κάνει μεγάλη επιτυχία στη μουσική βιομηχανία. Πότε ήταν αυτό με το X Factor, Αθηνά μου? Νομίζω ήταν το 2000... Αχ, δεν τα πάω καλά με αυτά.
Έχουν περάσει λίγα. Τάσο, πες εσύ, ξέρεις. Αυτή τη στιγμή μου διαφεύγει εμένα Ήσουν έτσι άνετοι μπροστά τους, γιατί μιλάμε για ένα πάρα πολύ μεγάλο τηλεοπτικό project που πηγαίνει πάρα πολλοί κόσμος από όλες τις γωνιές του πλανήτη, στο συγκεκριμένο, και βρέθηκες εκεί απέναντι από αυτή την κριτική επιτροπή. Πώς ήσουν εκεί? Ήμουν πολύ άνετη και ένιωθα ότι είναι μια ευκαιρία σε αυτό που θέλω να κάνω τόσα χρόνια, γιατί το δουλεύω από πολύ μικρή και όμως ήμουν άνετη και χαιρόμουν πολύ που βρισκόμουν εκεί. Δεν είχα άγχος και θυμάμαι είχαν και ψυχολόγο εκεί πίσω από τις σκηνές που ερχόταν και σου έλεγε αν είσαι καλά, αν χρειάζεσαι κάτι. Εγώ ήμουν λίγο... Πού είναι το μικρόφωνο, πάμε λίγο. Κατάλαβες, Χάρη μου, έχουν ψυχολόγο πίσω από τις κάμερες. Σε εμάς εδώ και πρέπει να φέρουν ψυχολόγο πίσω από τις κάμερες. Και μπροστά και πίσω, και δεξιά και αριστερά. Αθηνά μου, σε ευχαριστούμε πραγματικά πολύ. Και στο Ρωμαίο, Ευχαριστώ και εγώ. Ναι. Σας περιμένω στο Ρωμαίο με την Κατερίνα Λιόλιου και τον Νικηφόρο. Όταν θα έρθετε στην Αθήνα, σας περιμένω στο Ρωμαίο να περάσουμε τέλεια. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα σε ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά, Αθηνά μου. Όλα τα καλά σου ευχόμαστε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας. Σας αγαπώ. Φιλιά πολλά. Καλή συνέχεια. Γεια σου.